Ολυμπιακός είναι αγαπημένη μου ομάδα. Μεγαμίσω την ΑΕΚ, τον Παναθηναϊκό. Εγώ είμαι προ, αγαπάω την ομάδα μου. Θα συγγραμμίσω εγώ, είναι Ολυμπιακός. Μόνο Ολυμπιακός. Τι μόνο θέλω Ολυμπούζα. Εγώ θα γαμίσω την ΑΕΚ και τον Παναθηναϊκό. Δεν μπορείς να μου πεις τίποτα, κάνω ό,τι ήταν να με εγώ. Εγώ θα φτιάξω την ομάδα μου, το τρόπο είναι το Ολυμπιακός. Αποκτάχτω όλα χρήσα στην καριέρα του. Είμαι εγώ ο Ολυμπιακός, είναι ο Παναθηναϊκός νουμπράς. Είναι χαμένη η άλλη ομάδες, εμείς είμαστε καλοί από τους άλλους. Δεν μπορείς να κάνεις τίποτα, γιατί με νοιάζει που σε λέω είναι το πολύ. Εγώ δεν μπορώ, εσύ Ολυμπιακός μόνο. Ό,τι θέλω να με πω είναι Ολυμπιακός μόνο. Εγώ αγαπημένο την ΑΕΚ, χαμένοι πάνε πίσω, μόνο Ολυμπιακός πάει μπροστά.